Ξέρω γιατί βλέπεις αυτό το βίντεο. Γιατί έχεις Apple και έχεις standards. Και όπως λέει και το τραγούδι, ξέρεις τι ζητάς. Όταν χαλάει ένα iPhone, δεν είναι ένα κινητό, είναι προσωπικό. Ήρθε η ώρα λοιπόν να το φτιάξει κάποιος που το καταλαβαίνει. Και τι κάνεις? Μπαίνεις στο Google και γράφεις επισκευή Apple. Θέλεις κάποιον που να έχει την εξειδίκευση, την εμπειρία, την πιστοποίηση της Apple, τα γνήσια ανταλλακτικά και να σε νιώθει κιόλας. Spoiler, εμάς ψάχνεις. Δεν θα εμπιστευτείς και όποιον να είναι. Η iRepair είναι από τα πρώτα επισκευαστικά κέντρα στην Ελλάδα με εξειδίκευση στις iOS συσκευές, αλλά και ο πρώτος ανεξάρτητος συνεργάτης της Apple για επισκευές εκτός εγγύησης. Είμαι ο Χρήστος, iRepair Expert, και θα σου πω τι σημαίνει πρακτικά αυτό για σένα και τη συσκευή σου. Apple Certified τεχνική, αυθεντικά ανταλλακτικά, επισκευή με βάση τα αυστηρά πρωτόκολλα της Apple και φυσικά εγγύηση 6 μήνες από την iRepair. Αν ήξερες, δεν θα έψαχνες, και αν έψαξες, τώρα ξέρεις που θα πας για επισκευές iPhone, iMac και MacBook. Και με αξιόπιστο και γρήγορο service από τους iRepair Experts με επιλογές για κάθε budget. Μην το ψάχνεις στο Google. Ρώτα τον iRepair Expert. Και πού το ίδιο ισχύει και για τις συσκευές Samsung. Να το ξέρεις αν σε ρωτήσει κάποιος. Θα το γλιτώσεις από άσκοπες αναζητήσεις. Τι άλλο να κάνουμε εμείς οι iRepair Expert? Σπαθιά να καταπιούμε?